δεν το είδα, θα το βάζα γκολ. Ρατά, ρίξε σέντρα πλέον, ρίξε σέντρα. Από σέντρα, come on. Έλα, Ρονάλντο, όχι ρε φίλε, ήταν λίγο πιο πίσω. Με Ρονάλντο, όχι, πού πας εσύ ρε φίλε, από τη μέση. Offside ρε, φύγε από τη μέση ρε, θα το βάζα γκολ. Είστε εδώ ρε φίλε. Sorry παιδιά, είχα κάτι, τώρα δίνουμε πάσα. Ωραία. Άρα το κούψουμε, πήγαινε κάτω από τα ζαν, κάτω από του ανέτα μάλακα το κούψουμε. Ωραία. Δίνουμε στο Πούσκας, επειδή είναι και καλό. Ωραία, θα το κάνετε σέντρα Πούσκας. Εδώ στο Πάλμερ. Ωραία, σέντρα. Ωραία, με το Πάλμερ θέλω να το βάλω. Πού πάει! Όχι ρε φίλε, γεμούτ. Εγώ, Πάλμερ. Θα προλάβω στο ημίχρονο. Πάλμερ, όχι ρε φίλε, γεμούτ. Αλλά δεν πειράζει, ένα γκολ μας αξίζει. Πάμε για το δεύτερο ημίχρονο. Come on. Okay. Αυτή τη φορά μπορεί να το βάλω με το Ρονάλντο, επειδή δεν το βάλω με το Ρονάλντο, επειδή έπαιξε η σέντρα στην Διάρα, έπαιξε πίσω στην Διάρα και ήταν κοντά στο κόρνο και το σέντρα. Και τώρα δεν ξέρω αν μου έρθει στον Ρονάλντο. Μακάρι. Όσο στο Πάλμερ να το βγάλει το σέντρα, ωραία. Ωραία, έλα Διάρα, πώς και καλά πάση. Έλα, πάμε, Ρονάλντο. Πάμε, σε πιστεύουμε, Ρονάλντο, γκολάσο, γκολάσο, μπράβο, Ρονάλντο. Μπράβο, Ρονάλντο. Σουι. Μπράβο, Ρονάλντο. Here we go, Ronaldo. Here we go, bro. Bro, άλλος έπεσε μόνος του. Αν ήταν κανένας άλλος τερματοφύλακας, μπορεί να το πιέρει. Okay. Δεν νομίζω να βάλουν γκολ. Γράψτε μου εσείς κάτω στα σχόλια. Έχει καλή ομάδα. Θα δώσω στον Πάλμερ. Πάμε Πάλμερ, τρέχα. Έφυγες. Κάνε dribbling, όχι, φάουλ. Ο μπρο δεν το έκανα καν, δεν το σούταρα καν. Και μπήκε μόνο του μπρο. Πως κάτι λέω. Το σούταρα με το Πάλμερ και επειδή την πήρε ο άλλος το σούταρα. Επειδή το σούταρα με το Πάλμερ. Κολλάσω. Ωραία. Πάμε για... Κολλάει ο άλλος. Ωραία, τώρα ξεκόλλησε. Ωραία, δώσε πάσα. Ωραία, τρέχα Πάλμερ. Φύγω Πάλμερ. Πόσο στο Ρονάλντο. Φύγω Ρονάλντο με το χέρι. Την κολάρα ήταν αυτή. Δείτε λίγο πώς πέδειξε ο τερματοφύλακας. Δείτε λίγο. Δείτε τι τεχνική έκανε ο τερματοφύλακας. Δείτε. Καταπληκτικό πήδηγμα του τερματοφύλακα. Είδες. Στον αέρα πήδηξε μπρο, αλλά δεν πρόλαβε να το πιάσει. Αν ήταν πιο πολύ ανεβασμένος θα το πιάνε. Αν ήταν ο Λέβαν Γιάσιν, όποιοι το ξέρετε, θα το πιάνε. Ωραία. Είμαστε στα 4 γκολ. Πάμε, εγώ με το Πάλμερ θέλω να το βάλω το γκολ. Ωραία. Να καταφέρω τώρα να το βάλω με το Πάλμερ. Καμάν! Τι έδιωξε, τώρα τα διώχνει ρε φίλε. Τώρα τα διώχνει. Ωραία, δίνουμε, θα δώσουμε εδώ, στη μέση. Λάλα συμπί, όχι ρε φίλε, δοκάρι.
Αλλά δεν πειράζει, έχουμε 4 γκολ. Καλά είναι. Τώρα πάμε στο άλλο μάτς. Περιμένετε εδώ, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Εδώ έβαλα ένα γκολ. Να δείτε το κιόλας, επειδή πρόλαβα στο 94 λεπτό. Έβαλαμε αυτόν εδώ τον Τσιριάνι. Ωραία, τώρα θα πάμε στο άλλο μάτς, αν το κόψει, αν το τελειώσει το ημίχρονο, θα πάμε στο άλλο μάτς. Ωραία, κόψτε. Τώρα πάμε στο άλλο μάτς. Ωραία παιδιά, εδώ είμαστε, θέλω άλλο ένα τσακ θέλω και το πάω αυτό το, πώς το λένε τώρα, αυτό το τέτοιο παιδιά, να δούμε τι έχει, αυτό το καφέ κάπως έτσι, το χρυσό, κάπως έτσι. Ωραία, έχει, Ρονάλντο, καλό, εντάξει, κάτι έχει, μπράβο, κάτι έχει, καλός είναι, ωραία, αυτός πιστεύω θα με νικήσει. Πιστεύω, νομίζω. Ωραία. Έλα, Πάλμερ, δώσε στον Διάρα. Διάρα δίνει σε αυτόν και τον χίλι. Ωραία, μου την πήρα ο Μόντρικ, δεν πειράζει. Ωραία, του την πήρα, μπράβο, δώσε στο Ρονάλντο. Όχι, τι κάνω, όχι ρε φίλε. Ήταν η ευκαιρία να μπαίνα μέσα, αλλά δεν το έκανα. Ωραία. Κλέβει μπάλα, ωραία. Στρωματοφύλακα, δίνει πάση. Ψαλιδάκι πάση. Ωραία, στο Πάλμερ. Ω, τι κάνει ρε φίλε. Ωραία. Ωραία, όχι. Πιστεύω θα νικήσω. Ω, φάουλ, bro. Ωραία. Αν το βάλει. Ωραία. Είμαι στο Ρομπέρτο Κάρλος. Να το κάνω ψηλή. Ωραία, το κάνω ψηλή. Ωραία. Ω, έφτασε στο Πάλμερ. Ωραία, δίνουμε στο Ρονάλντο. Ανεβαίνει ο Ρονάλντο πάνω. Ανεβαίνει ο Ρονάλντο. Σουτάρει ο Ρονάλντο Καστρατή. Σουτάρει ο Πούσκας και γκολ. Γκολ, όντε Πούσκας. Γκολ. Ωραία, βάλαμε το πρώτο γκολ με τον Πούσκας. Ωραίο γκολ με το αριστερό. Ωραία, άλλο γκολ. Πάμε στη σέντρα. Ωραία, εδώ πήρανε φάουλ παιδιά, όχι μη το κάνεις. Μη το κάνεις, όχι ρε Πούστη. Όχι ρε Πούστη, κανσέλο. Δείτε πως το βάλα. Καλά, θα ισοφαρίσουμε πάμε. Πάμε, ισοφαρίζουμε παιδιά. What? Κοίταγα στην κάμερα, δεν πρόσεχα. Συγγνώμη. Ωραία, πάσα σε μένα. Ωραία, ημίχρονο δώσ' το. Όχι. Πάμε. Έχει και πέλα. Ωραία, πάμε Ρονάλντο. Δεν θα προλάβω. Αν δεν το χτύπαγε το ημίχρονο θα το δίνε φάουλ, μπρο. Αν δεν το χτύπαγε το ημίχρονο θα το δίνε φάουλ. Θα πέρασε κόκκινη σίγουρα. Ωραία, πάμε να κλέψουμε μπάλα. Ωραίος. Ξεπάσε. Όχι ρε φίλε, έκανε λάθος φάση. Κλέψαμε, πάμε. Δεν είμαι στο Ρονάλντο, δεν είμαι στο Πάλμα. Θα το βάλω σέντρα, λέτε. Όχι. Καλά, δεν πειράζει. Τι κάνει ρε! Τι κάνει μόλις, τι είδα μόλις τώρα. Ωραία, κάντο Ρονάλντο από εδώ. Από εδώ, ρε φίλε. Καλό. Ωραία. Αν το βάλω, δεν το βάζω. Μαλάκα! Τι πήγα να βάλω! Μαλάκα! Από το κόρνερ πήγα να το
Σεντραβιάρα, Ρονάλντο. Όχι. Ναι, δεν έκανα λάθος. Αλλά κάτι πήγα να βάλω ρε. Αν ήταν ο Νέιμαρ, θα το βάζε τώρα. Αν ήταν ο Νέιμαρ. Ωραία, να πας θα το προλάβουμε να βάλουμε γκολ. Όχι το πέσει. Νομίζω δεν προλάβαμε. Θα βάλουμε αυτή το νομίζω. Βάλουμε γκολ μπρο. Όχι ρε φίλε, όχι. Προλάβαμε. Αφού το κάνω κάτω να βγει ο τερματοφύλακας δεν βγαίνει μπρο. Έχει πάθει πρόβλημα, δεν ξέρω τι. Το κάνω κάτω δεν βγαίνει. Μόνο όταν είμαι πέρα βγαίνει. Ωραία, δεν πειράζει, πάμε. Δεν πειράζει, πάμε. Ωραία. Πάμε. Νομίζω μπορώ να σουφαρίσω, δεν ξέρω. Αν παίξω καλά και παίξω καλά passing και pace. Ωραία, passing δώσε. Passing. Πάμε! Καφού! Γκολ! Καφού! Κολάσο! Πάμε ρε φίλε! Πάμε, γιατί κόλλησε. Πάμε! Καφού! Left, right back, bro! Πάμε με λίγο shooting. Πάμε, σοφαρίσαμε, πάμε. Φαντάζομαι να βάζω δεύτερο γκολ, bro. Και φαντάζεσαι όμως, αν έτρεχα το βάζα, bro, είναι σίγουρο αν έτρεχα. Ωραία. Τώρα, το λίγο εδώ, παιδιά, κλείνω κάμερα, γεια σας.